και την ημέρα. Εκεί βέβαια με την προσοχή του Αγίου Σάββατου δεν είχαν νερό εδώ πέρα οι πατέρες. Ήρθαν χωριώτησαν και λένε πώς θα κάνουμε μοναστήρι, λέει. Ελάτε κοντά παιδιά να ακούσετε. Ελάτε να ακούσετε από τον Άγιο Ηγούμενο, ελάτε. Ελάτε Σωτήρου, Θωμά, ελάτε και βγάζετε μετά φωτογραφία. Να λέμε για το Αγίασμα εδώ πέρα. Ότι όταν ήρθαν εδώ πέρα ο Αγίου Σάββατου δεν έχει νερό εδώ. Γιατί ήταν ακατοίκητος ο χώρος. Έμεινε 5 χρόνια εκεί στη δουλειά που βλέπετε εκεί με το Σταυρό. 5 χρόνια και από εκεί με την Παναγία. Και είπε εδώ ένα Σάββατο στη μοναστήρι του βάζανε πέρα τη βοήθεια. Θα πρεσβεύει τον αιώμη στην πυρία των μοναχών. Χάρη και ο Άγιος ήρθε εδώ, είδε το σπήλο μέσα του Αγίου Νικολάου που είναι τώρα η εκκλησία και καθάρισε το περιπέτεια το γεννήθηκε το 491 επί πατριάρχου του Ιωσήφου Σταυρού και εκεί άρχισε να συγκεντρώνεται κοντά το μοναχή. Μαζεύτηκαν μια δομηταριά εδώ πέρα, δεν χωράγανε στη σπηλιά, μετά αναγκάστηκαν και κάναν το ναό του μεγάλου μέσα από τη σπηλιά που είναι ο Αγίου Σάββατου μέσα. Τη στιγμή του Ευαγγελισμού. Αλλά είχαν το πρόβλημα το νερό. Δεν είχαν νερό εδώ πέρα, άνυδρος ο τόπος, ξεραίλα παντού. Λοιπόν, ζεστό το κλίμα, πολύ το καλοκαίρι βέβαια. Δεν ξέρω αν είχε κανένα το καλοκαίρι εδώ. Λοιπόν, και φέρανε το νερό από βόρειες Λάβρας, 3 χιλιόμετρα. Τώρα με την ταυτότητα. Και τώρα άντε να κάνεις μοναστήρι, να φέρεις το χωράς νερό. Άρχισαν να αγωγίζουν οι πατέρες. Τότε πήγε ο Άγιος Σάββατος τώρα, έτυχε να είναι εδώ κοντά στο Αγγέλο. Και μας δηλώνει εκεί πέρα και προσευχόταν ο Άγιος για να τους στείλει νερό για την λειτουργία της μονής. Και αυτό μέσα ένα ζώο που έσκαπτε. Το ποδαράκι εδώ, έκανε τα κολλήτια και έρχονταν το νερό από το βράδο. Και έσκαπτε το ποδαράκι, σαν το κόψει ο Θεός για να μαζευτεί το νερό και να πιει. Και τέλειωσε ο Αγιος Σάββατος και το βλέπει και λέει «Λάτε πατέρα, μας έστειλε αυτό το νερό». Και το είδαν και πέρα μέσα το νερό και από τότε λέει μέχρι σήμερα με το πέραν κοινής ουδέποτε στέρεψε ούτε και μόνο το καλοκαίρι. Και εδώ δεν μπορεί να πάει τώρα γιατί θα κάνει μισό και παραπάνω. Είναι εδώ κάτω είναι. Και εμάς εδώ που πατάμε είναι από κάτω το Αγγέλο. Είναι σκύλο μέσα στο πράγμα. Λοιπόν, το καλοκαίρι που έχει και πάντα οι ασκητές που ήταν εδώ πέρα παίρνουν νερό. Για ποιος είναι αυτό? Μεγάλη ποσότητα ή... Όχι, μικρή. Ένα εσωτερικές και 4 ώρες. Στα αγώνες. Έχουν βέβαια και τις στέλνουν. Έχουν νερό με το πρώτο. Όσο βρέχει, έχουν ολόκληρο σύστημα πάνω στον πύργο του Σημειανού που είναι και ένα μεγάλο κανάλι που έχει με τσιμέντο. Αυτό είναι πέρα, έχετε από το βουνό πάνω. Και μονομένο. Καθαρίζουν πρώτα μισή ώρα τρέχει το νερό όλο έξω, να καθαρίσει το κανάλι και μετά το παίρνουν για διάφορες εργασίες για τις ανάγκες του μοναστηριού. Εδώ ήταν το κέντρο της. Ήταν η Λάβρα και από εδώ και από εκεί. Δεν ήταν μόνο δηλαδή, αυτό που είναι μέσα στο κάστρο. Ήταν ένα απέραντο χωριό, μεγάλο. Ήταν μια πολιτεία. Και ήταν σπιτάκια. Αν δεν ξέρεις τα νερόρα που είναι τα σπίτια, από αυτό. Ήταν εδώ το κέντρο, δεν μπορούσαν το Σαββάτο να κάνουν την αγρυπνία. Πάμε στο Σαββάτο την αγρυπνία στην περιοχή. Τρώγανε όλοι μαζί στην τράπεζα και την τράπεζα. Μετά πέραν μια μικρή αυλογία από τον ηγούμενο, την κάθε ηγούμενο, και βγαίνει καθένας στο σπιτιρό του. Έτσι κάνανε μικρά εργόχερα, τα βρουδάκια, το σαλάκι, τέτοια πράγματα, να φέρουν σαν ευλογία στον ηγούμενο του κάθε ηγούμενο. Λοιπόν, αυτό όμως μέχρι το 1200-1150 κάπου εκεί πέρα. Μετά ύστερα λιγόστησαν οι μοναχοί λόγω της που γίνανε πολλές σφαγές εδώ στις νησίες. Πέρασαν σε Άραβες, σε χώρες που είναι εδώ πέρα. Και αρχίζει το μοναστήρι μέχρι τώρα εδώ που είναι. Από εδώ, μέχρι κάτω είναι από εκεί, είναι εδώ το μοναστήρι και νόβιο βέβαια τώρα. Είναι όλοι μαζί, και είναι η τράπεζα και να τα πάνε. Λοιπόν, έξω βέβαια, όπου ανασκάψεις εδώ πέρα, θα βρεις βασιακά, θα βρεις σταυρούς, θα βρεις πιανόκανα, θα βρεις την κουβέντα του ότι ήταν κατοικημένος ο χώρος, ήταν η υπήρχε ζωή πολύ αυτή. Πόσο ασκητές ήταν? Είχαν φτάσει μέχρι 5.000. 100.000. Πριν από τον μητέρα. Μετά βέβαια άρχισε το πέρα με αυτό. 100.000 ήταν εδώ ασκητές. Γιατί αυτά ήταν κατοικίες Αγίων. Οι πιο σύγχρονοι εδώ είχαν πόρτες, οι άλλοι πατού. Όπου είχε τρύπα μπαίνανε μέσα. Μα δεν βλέπεις όλο τρύπες. Άμα κοιτάξεις από πέρα μέχρι εδώ. Μα 100.000. Διανοείσαι. Ο Αλισάβας να το κατέβαινε σκηνή.
Λοιπόν, και ο ο Άγγελος εδώ πέρα, με πέρασε από τον Άγιο Θήμιο που έρχεται στον Άγιο Θόπλο και σε διάφορα σκηνή και μετά ήρθε όλα οι καθείς αγγέλους. Era το λόγο σκηνή. Και έγινε ενδιαφέρον και τα άγρια ζώα, γιατί είχαν τότε την διαφορετική πολλά ζώα. Και από κάτω ήταν βράχος. Το έσπασε ο Γιώργος, έκανε από μέσα που είχε μια σκάλα αλουμινένια και ανεβοκατεβαίνει πάρα. Άλιστα, ναι. Οι επισκευές εδώ πώς γίνονται τώρα που έχετε έτσι οικονομικά και για τους εξορεσμούς αυτούς που κάνουν εδώ, τις συντηρήσεις των... Βρίσκονται άνθρωποι, εντάξει, και βάζουν. Και στην πόρτα, δεν θέλω νόμο του είναι. Έχουμε κάνουμε, δεν έχουμε ψωματά. Και απέναντι από σκητήρια. Ναι. Εδώ είναι το Αγίο Ανθίμο. Ο Άγιος Άνθιμος ήταν της εποχής του Αγίου Σάββα. Το άλλο είναι κλεισάκι εκεί πέρα. Έχει Αγία Τράπεζα, προσφυγωτά, προσκυνδεδί, όλα αυτά. Στη μέση. Αυτό εδώ πέρα το ακρανό ήταν ο Άγιος Άνθιμος, ο Άγγελος του, ο Σαββαΐτης. Με την πόρτα, πάτερ, με την πόρτα. Ναι, εκεί, το ακρανό. Αυτός ζούσε όταν ήταν ο Άγιος Σάββας και μια βραδιά ακούει ο Άγιος Σάββας ψαλμοδίες. Και λέει, καλά, πώς θα αρχίσει να ακολουθεί, πώς θα πάρει τη βοηθεία, και δεν θα το πάρει. Και λέει κάτι στην εκκλησία, βλέπει δεδομένα. Δεν κάτι δεν κατάλαβε καλά, αυτό αυτό που πάλι. Και ακούει πιο έντονες τις ψαλμοδίες, πιο γλυκές και πιο ωραίες, το άρεσε πάρα πολύ. Και πριν τον εκκλησία στην πόλη, και πάνω το δίνει εδώ πέρα, πέρα λέει, εδώ πέρα κάτι συμβαίνει, δεν είναι πάλι. Ακούω κάτι ψαλμοδίες αυτά. Πάρε φώτα, λέει, και πάρε και μοιάματα και αυτό. Σπάσε την πόρτα, και πού θα την ανοίγει πέρα εκεί. Και βρήκα τον Άγγελο στη στάση προσευχή, έχει πάρει ο Άγγελος του Κέντρου και ξέραν οι Άγγελοι που θα βάζουν την προσευχή στον ουρανό. Αν έκλεισε στα αυτή, μπαίνει μέσα στο σπιτήρι όταν την κλείζουν την πόρτα και με ένα παραθυράκι μόνο του δίνει την ενία και τώρα του ξεροφαγιά και τα λεφτά του την αποστολή. Και όταν κοιμηθεί, τότε άνοιγε την πόρτα. Αυτή είναι η έγκριση. Και ο Άγιος Ιωάννης Κολονίας απέναντι και αυτός έγκρισε σχεδόν. 30 χρόνια και αυτός, μέσα εκεί στο σπήλο, έχει κλεισάκι μέσα εκεί, έχει στέρνα. Εκεί πέρα που είναι η Πέτρα, μπράβο, ναι. Έχει 3 σταυρούς τώρα ξεθοριασμένοι, αλλά φαίνεται λίγο. Εκεί πέρα έμεινε επίσκοπος από την κολονία της Αρμενίας βέβαια. Εκεί στην Άγια Αρκάδη μπορούμε τώρα να μιλήσουμε. Εκεί πέρα έχει το σκεπτικό του Ιησού, το Βαντήσιο, το Μέτρο, αλλά φαίνεται αυτό. Λοιπόν, το Αγίου Ξενοφόντου είναι πολύ μικρό, το κλεισάκι δεν είναι πολύ μικρό. Εδώ στον Άγιο Ιωάννη έχει κλεισάκι, αλλά είναι γκρεμισμένο, ακόμα δεν κάνει τίποτα. Στον Άγιο Άνθιμο πάτε εκεί απέναντι. Στον Άγιο Άνθιμο πάμε, όταν έχει γιορτάζει 7 Ιουνίου. Μπορούμε να πάμε εκεί πέρα. Αν δεν τάχουν το παιδί και πέρα, δεν θέλουν τώρα πάμε. Ήταν τόπος αγιασμένος εδώ πέρα, γιατί τόσο από τους παλιές που γίνανε στους πατέρες, αλλά και πώς είναι ασκητές με τα δάκρυά τους και πώς αγωνίστηκαν εδώ πέρα μέσα εδώ και εκεί την εποχή δεν είναι όπως τώρα που είμαστε όλοι λίγο καλομαθημένοι και καρόγια και λαϊκοί και όλοι. Τότε εκεί την εποχή με λίγο ψωμάκι ή με λίγα μελάγρια που βρίσκονται σε μερικά σημεία που πετρώνανε, περνάγανε με χαρά. Και λίγο νεράκι είχαν και δεν τους ένιωσε για τίποτα άλλο. Τώρα όμως βέβαια έχουν καλομάθητες. Ο Άγιος Σάββας είχε τη συνήθεια και πήγε τη Μεγάλη Σαρακοστή στην έρημο. Έξω. Είχε πάρει τη συνήθεια από τον Άγιο Ευθύμιο. Ο Άγιος Ευθύμιος ήταν ο πρώτος γεροντάς του όταν ήρθε εδώ πέρα από τη μεταλλάσσει την πατρίδα του και τον λέει επειδή είσαι αγένιος, ήταν αγένιος ο Άγιος Σάββας και το χρόνο ήταν. Δεν θα σε κρατήσει στη Λαύρα, γιατί το μοναστήρι του ήταν Λαύρα. Λαύρα σημαίνει γέροντας του ποταμικό, το όπως και εδώ. Θα στείλω στο κοινόβι του Αγίου Αβάστατου του Ρήνη που είμαστε φίλοι και στην ασκητία μαζί. Εκεί πέρα είναι συμφέρον του ψυχής για καλύτερα εκεί πέρα. Και εκεί πέρα έκανε παππού. Και όταν κοιμήθηκε ο Άγιος Θεοδός και ο Άγιος Θεόδωρος και ο Άγιος Ευθύμιος, μετά ήρθε εδώ προς τα κάτω. Αλλά τις συνήθειες που πήρε από τον Άγιο Ευθύμιο τις κράτησε και εδώ πέρα. Απεγόρευσε να έρχονται εδώ πέρα γένεια παιδιά να κοινοβιάζουν, να μένουν εδώ στο μοναστήρι και τη Σαρακοστή την κράτησε και αυτήν και πήγαινε έξω στην έρημο. Μετά την απόδοση για τον Θεοφανία, έπαιρνε λέει, τα απαραίτητα και ένα μαθητή μαζί του και πηγαίναν έξω στην έρημο. Όπου βρίσκανε ένα σπήλαιο, κάτι εκεί πέρα να πίνουν κάπου. Και εκεί πέρα όπου βρίσκανε, υπήρχαν σε μερικά σημεία τα μελάγρια τα λεγόμενα, τα οποία είναι μεταξύ πατάτας και κρυμμυδιού, αλλά είναι γλυκό και τρώγεται και ομό έτσι. Από αυτά ζούσαν οι ασκητές. Στην έρημο, ναι. Έπαιρναν λέει και ένα σακί παξιμάδια και με αυτά και πήγε τη κοινωνία. Ο Άγιος Σάββας λέει, περνούσε όλη τη Σαρακοστή χωρίς να φάει τίποτα. Μόνο τη Θεία Κοινωνία. Σάββατο και Κυριακή. Αυτό ήταν. Όλα τα άτρωγε λέει ο μαθητής του.
ο αγαπητός, έτσι λέει. Αγαπητό το όνομά τώρα ήταν, το είχε παιδί κοντά του και τον αγαπούσε, περισσότερο, αγαπητός είχε καταναλώσει τα παξιμάδια κτλ. Λοιπόν, αυτή την τάξη το τηρούσε κάθε χρόνο, λέει. Και τώρα δεν ξέρω αν προσέξετε το μάτι του δεξί, που δεν ήταν, δεν ξέρω τι είδατε, είναι αδιανό εδώ πέρα. Ήταν μια φορά στην έρημο και γερνώντας από πήγε να έρθει το Σάββατο Λαζάρο γερνώσαμε. Πέρασε από τη μικρά θάλασσα και βλέπει ένα νησάκι ωραίο μέσα στη μικρά θάλασσα. Λέω ωραίο αυτό, θα πάρω το χρόνο εδώ πέρα να κάνω τη μικρά σάρκα αυτή. Αλλά ας πάω να το δω, λέει πρώτα, λέει, να ξέρω το χρόνο, λέει, πώς θα κινηθώ. Πάει να περάσω όμως από τον δρόμο να πάει εκεί, βούλιαξε κάπου εκεί πέρα, εκεί πέρα φτιάφη, πίστες, αλάτια, αυτά και νόμιζε ότι ήταν στερεότο αυτό και βούλιαξε εκεί πέρα και κάηκε το μάτι του. Παρόλο που ο ίδιος έκανε θαύματα σε άλλους, αλλά για τον αυτό δεν παρακάλεσε και έμενε έτσι. Δεν θεραπεύτηκε. Και τότε όταν πήγαν στην Βενετία για να πάρουν το λείψανο οι πατέρες από εδώ, ο Γέροντας ο δικός λέει, να λέω Άγιος Άμμος. Και πού το ξέρει ο Γέροντα, και δεν βλέπεις το μάτι του που είναι αδιανό και αυτά. Έμεινε η κάρα, όπως είναι όλες οι κάρες. Είναι από εδώ, είναι το μάτι του μέσα. Μας πείτε και την παράδοση για τα μήλα, που ήταν το μοναστήρι. Τα μήλα ήταν όταν ήταν στις Φλαβιανές. Είχε πάει 8 ετών στο μοναστήρι, 8 χρονών παιδάκι. Λοιπόν, και εκεί που ήταν στον κήπο, λέει, κάποτε και εργαζόταν εκεί πέρα, στη Μονή των Φλαβιανών, ήταν η Μονή του Μητροδρόμου, μέχρι το 24 που ήταν η πρόσφυγη εκεί πέρα, ήταν η λειτουργία αυτό το μοναστήρι. Ήταν και ο Άγιος Αρσένιος, ο Καπαδόκης, ήταν και εκείνος, αυτό εκεί στο Φλαβιανές. Λοιπόν, και εκεί που εργαζόταν, λέει, είδε μια ωραία μιλιά, και σαν μικρό παιδάκι που ήταν καλό, τον πίστη εκεί, έκοψε ένα μήλο για να το φάει. Αλλά την ώρα που το έπιασε στα χέρια του, λέει, ο Αδάμ και η Εύα έκαναν παρακούσει το Θεό, λέει, και βγήκαν στην παράδοση. Και εγώ, λέει, ήρθα εδώ πέρα στην παράδοση μέσα, θέλω να φάω μήλο, πάει να πέσω την ίδια αμαρτία. Πάτσε το μήλο κάτω, μήλο στη ζωή μου δεν θα πάω ποτέ, λέει. Και το κράτησε. Τούτος ο Θεός του χάρη της εγκρατείας. 40 μέρες, ποιος μπορεί ο άνθρωπος να κρατήσει, μπορέσει να φάει τίποτα. Και όμως αυτό τον βοήθησε ο Θεός. Γιατί αν δεν της βοηθήσει ο Θεός, δεν μπορούσε μια μέρα να κρατήσει. Και κράτησε και είχε αυτό το χάρη δηλαδή και κρατευόταν. Λοιπόν, και εδώ ύστερα όταν ήρθε, το κράτησε αυτό τώρα. Δεν έτρωγε μήλο. Στην τράπεζα δεν βάζουμε μήλο τώρα εμείς. Από τότε έμεινε εδώ δύο, στην δική του Χρυσάβο και έμεινε αυτή στη συνήθεια και δεν βάζουμε μήλο στην τράπεζα. Επίσης και στις Βαβιανές είχε κάνει κι άλλο ένα θαύμα και γίνει. Είχε μπει μέσα στο φούρνο, γιατί ο φούρναρης όταν έβγαλε τα ψωμιά άπλωσε τα βρεμένα ρούχα του για να στεγνώσουν. Την επόμενη φορά ξέχασε που ήταν τα ρούχα του μέσα, ανάβει τη φωτιά και μεγάλωσε και είδε τα ρούχα του μέσα και λέει, κρίμα, τα ρούχα μου πάει κάηκαν. Ο Άγιος Άμμος ήταν εκεί δίπλα του. Και λέει, μόλις τον είδε και στεναχωρέθηκε και λέει, κάνει το σταυρό του λέει, και μπαίνει μέσα κατευθείαν στο φόρο, μέσα στις φωτιές. Πήρε τα μάλιστα τα ρούχα, τα έβγαλε έξω χωρίς να καεί ούτε μια τρικόλα πάνω. Και τότε τον είχαν σε ευλάβεια και αυτός δεν ήθελε να τον βλέπει να τον τεγούν για να τον κάνουν και τώρα μέσα. Και είπε τον Γέροντα, τον ηγούμενο δηλαδή, θέλω να πάω στο Αγιστόπουλο να προσκυνήσω και λοιπά. Ο ηγούμενος τον λέει, όχι, δεν έχει λόγια. Αλλά είχε ο άγγελος του λέει, μην είναι εμπόδιο στο Σάββατο, άστον να πάει να με ανατρέψει στην έρημο. Εκεί πολλές ψυχές θα σώσει. Και το έδωσε κρυφά λέει, γιατί δεν θα στεναχωριόταν ο πατέρας, έφυγε κρυφά και έφυγε και το Αγιστόπουλο. Μάλιστα. Πολύ σας ευχαριστώ. Χαίρομαι πολύ με τέτοια καλή παράδοση. Έχουμε τη χάρη του Αγίου. Παντός.
σκύλο αυτό το έθεσε ο Θεός στο γενναό. Και έρχεται έμενε στην ιστορία ως γνωστή ως θεόφωνος της Εκκλησίας της λεγόμενης. Άγιος Νικόλαος βέβαια είναι εδώ, γενιασμένη και είναι ίσως από τις μοναδικές εκκλησίες στην Παλαιστίνη από τότε που γεννιάστηκε και δεν εφαρμόστηκε η λειτουργία. Εδώ πέρα ο Σάββας, ο Άγιος Μαρτινός, όλοι αυτοί οι Άγιοι που περάσαν από εδώ, πάνω από 30 γνωστοί Άγιοι Σαββαΐσια που λέγουν, λειτουργήσαν εδώ οπωσδήποτε. Και το καθολικό βέβαια δεν κρεμίστηκε, και αυτό εδώ πέρα του φύλαξε η Παναγία, και εκεί πέρα τη χάρη του Αγίου κλπ. Αλλά και εδώ όμως ο ναός αυτός εκκλησικό έβαινε έτσι στο σπίτι που είναι, από τότε που ιδρύθηκε δεν σταμάτησε η θεία λειτουργία. Κάνουμε τώρα τις ακολουθίες μας εδώ πέρα βέβαια, γιατί μέσα είναι οι σκαλωσίες που καθαρίζονται οι εικόνες. Τις Κυριακές της Αγγλικής κάνουμε βέβαια μέσα εκεί, αλλά εδώ επειδή είναι και ζεστά, δεν ξέρω αν καταλάβετε τώρα που είναι μέσα. Στο μόνα έχει μια ζεστούλα έτσι και το καλοκαίρι δροσιά. Είναι μια σταθερή θερμοκρασία που διατηρείται πάνω σχεδόν 20 βαθμούς, 22 βαθμούς κάπου εκεί πέρα μέσα. Και μας ευκολύνει αυτό το πράγμα και ερχόμαστε εδώ πέρα, γιατί όχι ότι κάνει κρύο πολύ, αλλά μέχρι 7-8 βαθμούς κάτι βέγγει να φορά. Μέσα η μεγάλη εκκλησία, επειδή είναι και μεγάλος ο ναός και ψηλός πολύ, και έχει λίγο ψύχρα του χειμώνα. Και εδώ είναι η εκκλησία αυτή, πολύ ωραία, καταληφτική το βράδυ, με τα κατελάκια είναι πολύ ωραία. Σε αυτή καμιά φορά και έρθετε προς εδώ, να υπηρετηθείτε. Για ρώτα πόσο πατέρες είστε εδώ. Για ρώτα πόσο πατέρες είστε εδώ. Είναι 15 άτομα όλοι, αλλά εδώ στο μοναστήρι μένουμε περίπου 10 και μερικοί πάνω στο μετόχι που έχουμε στο Πετσεχούρ, που μένουμε μετόχι εκεί πέρα, με ελιές, με αμπέλια και λαχανικά τέλος πάντων, κάτι παραζωάκι που έχουμε εκεί πέρα, για να βοηθήσετε το μοναστήρι βέβαια, γιατί εδώ στο Πρωτοδέκτη είναι κατάξυρο του κόσμου και μόνο βράχη υπάρχει. Δεν μπορεί να βάζει ούτε ένα λάχανο. Τίποτα. Και εκεί πέρα, επειδή είναι και άφθονο το νερό, έχουμε ευκολίες πολλές βέβαια, και μηχανήματα. Από εκεί πέρα έρχεται και βοηθάει το μοναστήρι. Να έρχεσαι να προσκυνά τον Άγιο Σάββατο και τον Όλος Αγίος εδώ πέρα, να παίρνουν και δύναμη και να ενισχύονται και ηθικώς οι πατέρες εδώ πέρα στους Αγίους Τόπους, γιατί έρχονται βέβαια Ρωμάνοι, Ρώσοι, αλλά άμα δεν δεις και αν τη γλώσσα και αυτό θα γίνει αυτό. Εδώ είναι το μοναστηράκι του Αγίου Νικολάου. Μας μίλησε ο Πάτερ και μας είπε την ιστορία στο προηγούμενο βίντεο. Ελάτε να πάρετε ένα λιγάκι του Γιώργου. Δεν, αυτά είναι ευλογία, δεν πληρώνουμε αυτά. Δεν είναι για το γλυκό. Είναι για το κουτί ολόκληρο. Των οσίων ακρότης και αγγέλης εφάμιλτος, ως γάρ υγιασμένος εδείχθης, εκ παιδός Σαββαώσιε, ουράνιον καρβίων απελθών, προς ελθέων ζωήν χειραγωγής, διαλόγουτε και πράξεως αληθούς, τους πίστη εκβόντας σοι, δόξα το δέδοκο της ισχύν, δόξα το σε Στεφανός αντί, δόξα το ενεργούντι δια σου, πάσιν των δακρύων σου ροές της ερήμου το άγωνο
ίσας και της εκβάθους στεναγμής εις εκατό τους πόνους εκαρποφορήσας και γέγονας φωστήν την οικουμένη λάμπων της θαύμασι σαν παπάτην ημών όσιε πρέσβευε Χριστό το Θεό σωθήνετας ψυχάς ημών. Θα δει ότι φαίνεται και το έγκαυμα το οποίο είχε στο πρόσωπο του Άγιος από τα νερά της νεκράς θαλάσσης. Ο Άγιος Σάββας κατήγεται με Μουταλάσκη της Μικράς Ασίας. Μουταλάσκη είναι δίπλα στην Κεσάρια, όσοι έχουν πάει εκεί τέλος πάντων, προάστοτη σχεδόν της Κεσαρίας. Πήγε 8 ετών σε ένα μοναστήρι κοντά στην πατρίδα του που λεγόταν Φλαβιανέ. Έμεινε εκεί πέρα περίπου 10 χρόνια. Κατόπιν ήρθε εδώ στους Αγίους Τόπους, πήγε κοντά στον Άγιο Ευθύμιο. Ο Άγιος Ευθύμιος δεν τον εδέχτηκε, διότι ήταν μικρός, αγένιος, 18 ετών, και τον έστειλε στο κοινόβιο του Αγίου Θεοκτίστου. Στον Άγιο Θεόκτιστο έμεινε εκεί περίπου 10 χρόνια. Κατόπιν εκοιμήθησαν ο Άγιος Ευθύμιος και ο Άγιος Θεόκτιστος. Δεν τον εδέχτηκε διότι ήταν αγένιος, αλλά και είχε λάβρα του μοναστή του Αγίου Ευθύμιου. Λάβρα σημαίνει γέροντας με τον υποτακτικό του ή με τους υποτακτικούς του, οι οποίοι ζουν βέβαια κοινωνιακά μεταξύ τους, αλλά όλοι μαζί έχουν καθένα την καλύβα του, το σπιτάκι του, το μοναστηράκι, το μονίδριό του κτλ. Αυτό είναι το σύστημα της λάβρας. Ήταν και το δικό μας μοναστήρι μέχρι το 10ο αιώνα. Ενώ το κοινό βέβαια είναι όλοι μαζί που τρώνε στην τράπεζα, όλοι μαζί έχουν τα διακονήματα, την προσευχή και είναι όλοι ακτήμονες και ό,τι υπάρχει στο μοναστήρι είναι όλο στο κοινό. Λοιπόν, ο Άγιος Σάββας λοιπόν κοιμήθησαν ο Άγιος Ευθύμιος και ο Άγιος Θεόκτιστος, πήγε σε διάφορα ασκητήρια και ησυχαστήρια, κατόπιν όμως ήρθε εδώ απ' έξω. Είδατε το σπήλαιο απ' έξω? Ναι. Έμεινε εκεί 5 χρόνια ο Άγιος Σάββας. Από εκεί, μετά από 5 χρόνια, είδε τη Παναγία πάνω από τον Άγιο Νικόλαο και του λέει: εδώ θα έρθει ο κατοικητής Σάββα, θα χτίσει μοναστήρι και εγώ θα σου ψήσω βοήθεια. Θα πρεσβεύω στον αιώνα τη σωτηρία των μοναχών, θα διαφυλάξω τη μονή τη τελεία των αιώνων. Αυτό του είπε η Παναγία και συγχρόνως είχε δει και μια στήλη πυρός που έφτανε μέχρι τον ουρανό. Χάρηκε ο Άγιος Σάββας, ήρθε εδώ πέρα, είδε το σπήλαιο, του άρεσε πάρα πολύ και τον νόμισε Θεόκτιστο το σπήλαιο. Δηλαδή, σαν να το έκτισε ο Θεός για ναό. Όπως πήγατε. Θα πάμε τώρα. Λοιπόν, θα δείτε εκεί πέρα την κόχη του ιερού που είναι προς τα Ανατολάς, η οποία δεν την αλλάξει κανείς, αλλά έτσι προσδευρήκε ο Άγιος Σάββας, την σοβάδωσε, την τακτοποίησε και την γεννήσε το 491 στη στιγμή του Αγίου Νικολάου. Έκτοτε άρχισαν να συγκεντρώνουν κοντά του μοναχοί, φτάσανε κανένα από τον 50 τον αριθμό, δεν χωράγανε στη σπηλιά, αλλά και τότε είπαν οι πατέρες ότι πρέπει να κάνουμε ένα ναό μεγαλύτερο γιατί συνεχώς έρχονται καινούργιοι μοναχοί. Και τότε ο Άγιος έκτισε αυτόν τον ναό εδώ πέρα στη στιγμή του Ευαγγελίου Παναγίας. Και είναι το καθολικό της μονής. Καθολικό σημαίνει δηλαδή το κεντρικό ναός στο μοναστήρι. Ή Κυριακό στις Κήτες, παλιά όπως λεγόταν. Ο ναός έγινε το 502 από τον Άγιο Σάββα. Κάποιες βέβαια ανακοινήσεις θα γίνονται μέσα στον αιώνα οπωσδήποτε, αλλά είναι αυτός ο χώρος, αυτό το κτίριο. Ο τρούλος έχει ανακαινιστεί μερικές φορές. Είχαν γίνει ψηφιοδοτά σε όλον τον ναό του Καμινού. Δυστυχώς μπαίνουν μέσα οι Άραβες και κάνουν μεγάλες καταστροφές και αργότερα, πριν 200 χρόνια περίπου, έχει αγιογραφηθεί, αλλά η αγιογραφία αυτή λαϊκή τέχνη. Υπάρχουν και μερικά σημεία, όπως είναι εδώ πέρα η κολόνα δίπλα που είναι μια εικόνα, η οποία είναι του 10ου αιώνα, καταστραμμένη βέβαια είναι. Πιθανόν να υπήρχε και σε μερικά σημεία αγιογραφής, όχι ψηφιδωτά. Το δάπεδο βέβαια ήταν όλο ψηφιδωτό. Όπως και ο Αγιος Νικόλαος και από τα περισσότερα παρακλήσια.
Τότε ήταν και η εποχή που ήταν το Βυζάντιο και που βοηθούσε εδώ πέρα τα προσκυνήματα, τα μοναστήρια και όλα τα καθεδρήματα εδώ πέρα. Μετά που έπεσε η Κωνσταντινούπολη, πέρασαν μεγάλες δυσκολίες εδώ πέρα για την ταυτική αδερφότητα, αλλά και όλα τα προσκυνήματα, διότι δεν υπήρχε από πουθενά πλέον προσκυνητές, δεν ερχόντουσαν καθόλου σχεδόν, και όπου θα ερχόταν, που ήταν υπό την κατοχή των Τούρκων. Και οι μοναχοί βρισκόταν σε μεγάλη ένδια, οι αρχιερείς κατεβαίναν στον Πανάγιο Τάφο με ξύλινες πατηρίτσες και τρώγανε σκέτο ψωμί στο Πατριαρχείο, και αυτό λέει μερικές φορές με τα δακρύων. Δεν το βρίσκαν γι' αυτό. Και δεν είχαν 30 αγρόσια να δώσουν στον πορτάρι, το πορτάρι είναι μουσουλμάνος, αυτός κατά τα καρδιά, να δώσουν στον πορτάρι για να ανοίξει τον Πανάγιο Τάφο για να μπουν μέσα να λειτουργήσουν. Υπάρχει συνήθεια εδώ πέρα. Βέβαια αυτό εδώ πέρα είναι πολύ μικρό ποσό, αλλά το διατηρήσαν δικαίωμά του δηλαδή αυτό, ότι όταν θα κατεβεί αρχιερεύς για να κάνει μνημόσυνο, πρέπει να του πληρώσει να του δώσει ένα μπαξίς. Και αυτό το μπαξίς λέει ακόμα το στερούμε και δεν είχαμε το δώσει για να ανοίξουμε τον Πανάγιο Τάφο. Όταν η λειτουργία κάθε μέρα ο παπάς, βέβαια δεν υπάρχει αυτό. Λοιπόν, τέτοια μεγάλη ένδυα έχει φτάσει στο Πανάγιο Τάφο και οι πατέρες εδώ πέρα. Άρα κατόρθωσαν όμως μέσα των αιώνων να κρατήσουν τα προσκυνήματα και με αίμα και όλα, όχι μόνο με λόγια και αυτά. Και θυσιάστηκαν άνθρωποι εδώ πέρα, όπως και τελευταία έχουμε τον Άγιο Φιλούμενο, βέβαια, που γιορτάζουμε χτες, ο οποίος θυσιάστηκε γιατί τον επιλούσαν οι ΕΔΕ για να φύγει από εδώ και να πει στον πρέρ, θέλουν να το προσχήματα, το θεωρούν και αυτοί δικό τους. Και τελικά έστερα έγινε αυτό που έγινε και ματήρησε ο Άγιος εκεί.